Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να ανοίξουμε χωριάτικο φύλλο. Φύλλο για πιτούλες. Θα σας δείξω τη διαδικασία, είναι εύκολη. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πρώτα τη συνταγή για να φτιάξουμε το φύλλο. Σε ένα μπολ έχω βάλει 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Βάζουμε 6-7 γραμμάρια αλάτι, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο και 300 γραμμάρια νερό. Θα ζυμώσουμε. Προσοχή τώρα, θέλουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στο χέρι μας, θα είναι μαλακιά, δεν θα είναι πολύ σφιχτή, έτσι, οπότε εάν δούμε ότι η ζύμη μας είναι πολύ σφιχτή, θα προσθέσουμε λίγο νερό ακόμα, γιατί παίζει ρόλο πολύ το αλεύρι που θα βάλουμε, έτσι. Εάν είναι πολύ μαλακιά, θα βάλετε λαβράκι. Και εφόσον έχει ζυμωθεί, θα βάλουμε 10 γραμμάρια ξύδι. Έτσι, μπορείτε να βάλετε λεμόνι, αν δεν θέλετε να βάλετε ξύδι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε, είναι μαλακό, δεν είναι πολύ σκληρό. Έτσι, τώρα όμως θέλει ξεκούραση. Οπότε θα το ξαναβάλουμε πάλι στο μπολ μας και θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα τουλάχιστον 20 λεπτά να ξεκουραστεί. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, έχει περάσει, κοιτάξτε πόσο ωραίο και μαλακό έχει γίνει. Λοιπόν, θα το ζυγίσουμε και θα το κόψουμε σε 6 ίσα σημεία. Εγώ θα φτιάξω 6 στριφτόπιτες σήμερα, όμως μπορεί να γίνει και κανονικό φύλλο μεγάλο, να το κάνετε πιτούλα. Λοιπόν, είναι σημαντικό να τα κάνετε μπαλάκια, όπως βλέπετε εδώ πέρα, εντάξει, για να σας βγει και το φύλλο στρογγυλό. Και επίσης σημαντικό είναι τα υπόλοιπα μπαλάκια που είναι σε αναμονή για να τα ανοίξουμε, θα πρέπει να μου τα βάλετε σε μία μεμβράνη ή να μου τα σκεπάσετε με μία βρεμένη πετσετούλα, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, έχουμε αλευράκι, ρίχνουμε αλεύρι στον πάγκο μας, πιέζουμε και ρίχνουμε αλεύρι και στο ζυμάρι. Εάν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και νησεστέ. Είναι σημαντικό να αλευρώνετε συνέχεια τον πάγκο σας και το ζυμάρι. Γιατί μετά από κάποια στιγμή το ζυμαράκι θα αρχίσει να κολλάει το ένα πάνω στο άλλο και εκεί οι περισσότεροι νοικοκυρές έχουν το πρόβλημα. Οπότε τι κάνουμε, αλευρώνουμε καλά το ζυμάρι μας και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ένα καλό αλευρωμένο ζυμάρι δεν υπάρχει περίπτωση να σας χαλάσει ποτέ. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει το ζυμάρι μας σε ένα αρκετά στρογγυλό σημείο. Αυτό λοιπόν που θα κάνετε τώρα είναι να πάρετε τη μία την άκρη, να κλείσετε εδώ πέρα και μετά να αρχίσετε να κάνετε αυτό το πράγμα. Προσέχτε, δεν θέλει με τα δάχτυλα, θέλει με αυτά εδώ. Έτσι, θέλει με την παλάμη μας δηλαδή. Τα πράγματα είναι πολύ εύκολα. Μην αγχωθείτε σε καμία περίπτωση. Βλέπετε, ανοίγει το ζυμαράκι χωρίς να έχετε κανένα πρόβλημα. Δεν είναι δύσκολο.
Και εγώ έτσι νόμιζα στην αρχή ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξεις φύλλο. Έβλεπα δηλαδή τις παλιές νοικοκυρές να ανοίγουν φύλλο και έλεγα πώς το κάνουνε. Όμως σιγά σιγά με προσπάθεια τα κατάφερα και εγώ. Και από τη στιγμή που τα κατάφερα εγώ μπορείτε να τα καταφέρετε και εσείς. Μπορείτε να του κάνετε και αυτό το πράγμα που κάνω εγώ τώρα, δηλαδή πιέζετε και ανοίγει το φύλλο μόνο του. Βλέπετε? Βλέπετε πως ανοίγει ωραία σιγά σιγά το φύλλο. Δεν είναι, πώς το πω, δεν είναι κάτι δύσκολο. Απλά θέλει λίγο υπομονή στις αρχές. Επειδή αυτό είναι το πρώτο φύλλο και δεν έχει ξεκουραστεί καλά, ανοίγει πάντα πιο δύσκολα. Τα άλλα τα φύλλα θα ανοίξουν πολύ πιο εύκολα από ότι αυτό εδώ. Βάζουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Βλέπετε, στέγνωσε. Οπότε βάζουμε αλεύρι στον πάγκο μας και ανοίγουμε το φύλλο. Το πρώτο φύλλο είναι έτοιμο. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση τώρα, αν θέλετε να τις κάνετε μικρές τις πιτούλες, το κόβετε στη μέση. Εντάξει, εγώ θέλω να θα κάνω 6 μεγάλες, οπότε δεν με ενδιαφέρει. Εδώ έχω κάνει μία γέμιση, έχω βάλει ζαμπόν και διάφορα τυριά που λιώνουνε. Έτσι, μπορείτε να βάλετε τυρί φέτα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Θα πάρετε τη μία άκρη του φύλλου, θα την εσκεπάσετε εδώ. Εδώ θα βάλουμε λίγο ακόμα. Και πλέον θα μου το στρίψετε. Θα πάρετε την άκρη εδώ. Θα μου πιέσετε λιγάκι. Βλέπετε, η πρώτη είναι έτοιμη. Έχουμε φτιάξει 5 ζαμπονοτυρόπιτες και πάμε τώρα να κάνουμε και μία τυροπιτούλα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις.
Λοιπόν, έτοιμο το φύλλο μας. Λοιπόν, έχουμε ανάψει το φούρνο μας όπως σας είπα 200 βαθμούς. Να ξέρετε ότι αυτά όλα τα φύλλα θέλουν λάδι για να ψηθούν. Δεν ψήνονται με άλλο τρόπο δυστυχώς. Οπότε πρέπει να βάλετε ελαιόλαδο. Θα του βάλουμε και λίγο σουσάμι. Και θα ψήσουμε περίπου σε 50 λεπτά, δηλαδή 50 με 60 λεπτά είναι ανάλογα το φούρνο σας, τη δύναμή σας, αντιστάσεις, εντάξει. Λοιπόν, οι πιτούλες μας είναι έτοιμες. Δεν νομίζω να θέλετε τίποτα άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλουμε στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.